Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Είναι το ProNews, είναι ο Τάσος Γκουριώτης. Σήμερα γιορτάζουμε. Γιορτάζουμε την επέτειο των 200 ετών από την ημέρα που οι επαναστατικές δυνάμεις, οι ελληνικές επαναστατικές δυνάμεις, απελευθέρωσαν την Καλαμάτα. Δύο ημέρες μετά, στην Αγία Λαύρα, και αφού σε όλο το Μοριά και σε πολλά σημεία της στερεάς Ελλάδας, αλλά και της γενικότερα του ελληνικού κόσμου της εποχής, από τις παραδουνάβιες περιοχές μέχρι την Κρήτη, είχε ξεσηκωθεί, κηρύχθηκε επίσημα η Επανάσταση. Μια Επανάσταση η οποία δυστυχώς έμελε να εξελιχθεί μεσούσεις βέβαια της ίδιας της Επανάστασης, έμελε να εξελιχθεί και σε έναν αδελφοκτόνο σπαραγμό με τα ίχνη αυτού του σπαραγμού, αυτού του εμφύλιου πολέμου, να ακολουθούν και τα επόμενα πολλά χρόνια την Ελλάδα, ίσως και μέχρι σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα είναι, θεωρώ, ημέρα γιορτής. Η 23η Μαρτίου είναι πραγματικά ημέρα γιορτής, γιατί στις 23 Μαρτίου είχαμε τις πρώτες επαναστατικές ενέργειες, τις πρώτες επαναστατικές πράξεις. Είχα προηγηθεί βέβαια μικρότερης έκτασης επαναστάσεις τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά ίσως δεν είχε οριμάσει ακόμα στην έκταση που έπρεπε η ανάγκη, το αίσθημα, η προετοιμασία, εν πάση περιπτώσει, του έθνους για να απελευθερωθεί. Μην ξεχνάμε ότι ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, πολλές φορές το ξεχνάμε αυτό, κήρυξε την Επανάσταση στις παραδουνάβιες περιοχές. Εκεί λοιπόν, εκεί που χάθηκε και μεγάλο μέρος από τον Ιερό Λόχο και ο ίδιος συνελήφθη, από εκεί πέρα ξεκινάει ο ελληνισμός, ξεκινούσε ο ελληνισμός και τελείωνε μέχρι κάτω, μέχρι την Κρήτη. Έχουμε τη χαρά στο στούντιο να φιλοξενούμε σήμερα την νομικό και δημοσιογράφο, την Γεωργία Μπιτάκου, και όχι χωρίς λόγο. Η Γεωργία Μπιτάκου, εκτός από μια καλή Ελληνίδα, είναι και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, είναι και μια, να το πω, φρέσκια ιστοριογράφος, μια Ελληνίδα η οποία αποφάσισε να ερευνήσει το παρελθόν και τα γεγονότα της εποχής εκείνης, ακολουθώντας τα βήματα μιας επαναστάτριας του 1821, της Μαντός Μαυρογένους. Ή Μαυρογέννη, όπως και η ίδια σημειώνει στο ντοκιμαντέρ, το οποίο σε λίγες ημέρες θα είναι έτοιμο, έχουν ολοκληρωθεί τα γυρίσματα. Επί δύο μήνες είχε γυρίσει όλους τους τόπους στους οποίους έζησε και μεγαλούργησε η επαναστάτρια. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω, κυρία Μπιτάκου, και να σας ρωτήσω καταρχήν, γιατί τη Μαντώ Μαυρογένους, γιατί θεωρήσατε ότι έπρεπε η ιστορική σας έρευνα να κάνει focus στη συγκεκριμένη προσωπικότητα? Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ καταρχήν και χαίρομαι που συνομιλώ μαζί σας. Συγχαρητήρια πάρα πολλά για όλη τη στάση που έχετε κρατήσει όλη τα τελευταία χρόνια, ειδικά που τα εθνικά μας θέματα πλήττονται ανεπανόρθωτα. Είναι ξεκάθαρα μία περίοδος πάρα πολύ εθνομηδενιστική με τέτοιες στάσεις και οφείλουμε όλοι όσοι αγαπάμε την πατρίδα μας και την ιστορία μας να κάνουμε το παν για να την προστατέψουμε. Έτσι πήρα αυτή την πρωτοβουλία, ορμόμενη από τη μεγάλη μου αγάπη καταρχήν για την συγκεκριμένη ηρωίδα. Έχει εμπνεύσει πάρα πολλά Ελληνόπουλα, είμαι μεταξύ αυτών, και κυρίως την επέλεξα, ωστόσο, για να απαντήσω στο ερώτημά σας, γιατί είναι και η πιο αδικημένη μορφή του αγώνα. Κάτι στο οποίο καταλήγουν και ο Τζόνς και πάρα πολλοί άλλοι ξένοι που έχουν γράψει. Αδικημένη με ποια έννοια?
δεν αναφέρεται στη Μαντώ κανένας ιστορικός της εποχής, κάτι που λίγοι γνωρίζουν. Γράφει για την Μαντώ Μαυρογένους γύρω στο 1890 ο Τεοντόρ Μπλανκάρ. Βέβαια υπάρχουν και νωρίτερα σημειώσεις σε ημερολόγια και του Ρεμπό, του συνταγματάρχη του Γάλλου και του Ποκεβίλ και του Ζινουβιέ, αλλά όλοι αυτοί είναι ξένοι που προανέφερα και πολλοί άλλοι. Έλληνες της εποχής, πέρα από το Δραγούμι που κάνει ένα πολύ μικρό ηρωνικό σχόλιο για την παρουσία της στην Τρίτη Εθνοσυνέλευση, δεν υπάρχουν. Μεταγενέστερα το 1930 και έπειτα η Αλμπέρτη, ο Κυπρέος, ο Μελάς γράφουν, αλλά όλοι βασισμένοι στον Τεοντόρ Μπλανκάρ. Υπάρχουν βέβαια συγκεκριμένοι λόγοι που δεν αναφέρονται ιστορικοί της εποχής στην μεγάλη αυτή αγωνίστρια. Και θα ήθελα να ξεκινήσω επισημένοντας τα λόγια του Ρεμπό, του συνταγματάρχη λοιπόν, που την αναφέρει ως την πιο ανιδιοτελή μορφή του αγώνα. Μάλιστα κάνει μια ενδιαφέρουσα σύγκριση μεταξύ της μεγάλης επίσης ηρωίδας της Μπουμπουλίνας και της Μαντός, επισημένοντας ότι η Μπουμπουλίνα έκανε και κάποια πιάτσικα, έπαιρνε λάφυρα και κοίταγε το αύριο, σε αντίθεση με τη Μαντό, που σε σημείο προνοησίας, γράφει συγκεκριμένα, δεν κοίταξε ποτέ το αύριο. Ξόδεψε μία μύθητη περιουσία, μία αρχοντοπούλα, ανιψιά του πρίγκιπα του Νικολάου Μαυρογέννη, πρίγκιπα Μολδοβλαχίας, κόρη του σπαθάρη αρχιστράτηγου, δηλαδή Νικολάου επίσης Μαυρογέννη, με τεράστια περιουσία στις Κυκλάδες και σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες όπως ήταν η Βιέννη και η Ταργέστη, όπου έζησε εκεί περίπου 8 χρόνια. Όλη αυτή την περιουσία την καταθέτει χωρίς δεύτερη σκέψη στον αγώνα και είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι ήδη στα πρώτα 2 χρόνια της Επανάστασης η Μαντώ αντιμετωπίζει θέμα επιβίωσης. Έχει ξοδέψει την αμύθιτη αυτή περιουσία για να οργανώσει εκστρατείες, πλήρωνε τους Έλληνες που πολεμούσαν, συντηρούσε τις οικογένειές τους, βοηθούσε όποιον έτρεχε στη Μαντώ και τότε απευθύνθηκαν σε εκείνη πάρα πολλοί οπλαρχηγοί της εποχής, ζητώντας τη στήριξή της. Μεταξύ αυτών και ο Υψηλάτης ο Δημήτριος, που ήταν ο μεγάλος της έρωτας, και πάρα πολλοί άλλοι βέβαια. Σε αντίθεση θα έλεγα με το σήμερα, που κάποιοι φτιάχνουν περιουσίες από στην πλάτη των Ελλήνων, έτσι, και δεν ξοδεύουν ούτε ένα ευρώ για την εθνική άμυνα. Μια εθνική άμυνα η οποία είναι ιδιαίτερα ταλαιπωρημένη, ειδικά τα τελευταία 10-11 χρόνια των μνημονίων, και πραγματικά ουδείς από τους σύγχρονους Έλληνες οικονομικούς μεγιστάνες ένιωσε την ανάγκη να βάλει το χέρι στην τσέπη και να δώσει κάποιο ποσό για την ενίσχυση, των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Το μόνο που ξέρανε ήταν να είναι οχυρωμένοι πίσω από τις βίλες τους, τα κάστρα τους στα βόρεια ή στα νότια προάστια και στο εξωτερικό. Αυτή είναι η πικρή πραγματικότητα, έτσι δεν είναι, κύριε Μπιτάκου? Έτσι ακριβώς είναι, έχετε απόλυτο δίκιο, δεν λέτε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε όλοι. Η αλήθεια αυτή είναι και πρέπει να υπάρχουν και φωνές όπως η δική σας που να μιλάνε επιτέλους στη γλώσσα της αλήθειας. Γιατί ακόμα και στα μίντια δεν έχουν το θάρρος και την τόλμη να αντιμετωπίσουν αυτή την αλήθεια. Αλλά και τα μίντια σε εισαγωγικά της εποχής, κύριε Γκουριώτη, που ήταν η ιστορική της εποχής σε ρόλο δημοσιογράφου, εξίσου οφείλουμε να το επισημάνουμε και αυτό, χρηματίζονταν τότε ανάλογα με το ποιο κόμμα στήριζαν και με πού ήθελαν να βοηθήσουν, ποια συμφέροντα ήθελαν να υποστηρίξουν, και γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει κανείς να γράφει για τη Μαντώ Μαυρογένους, μία γυναίκα που είχε και πολιτική ευφυΐα, το επισημαίνουν οι ξένοι ξεκάθαρα. Εξάλλου φαίνεται και από τον τρόπο που έγραφε στις κυρίες, στις επιστολές της, στις κυρίες της Γαλλίας και της Αγγλίας, ξεσηκώνοντας ένα φιλελληνικό ρεύμα σε όλη την ευρωπαϊκή τότε κοινότητα, φέρνοντας πολλούς φιλέλληνες στην Ελλάδα να πολεμήσουν στις μεγάλες μάχες που έδωσαν τότε οι μεγάλοι μας οπλαρχηγοί. Και βέβαια ήταν και αιτία, κάτι που επίσης δεν έχει φωτιστεί καθόλου από τα βιβλία του, τα σχολικά δεν το συζητάμε, αλλά και από βιβλία που έχουν αναφερθεί στα γεγονότα του 21, ήταν σίγουρα η αιτία που ήρθε και το πρώτο δάνειο εδώ, μια και με την θέρμη, με την αγάπη, με το πάθος της για την Ελλάδα και για την ανεξαρτησία, είχε επηρεάσει και τον Μπλανκέ, τον Άγγλο, που όπως είναι γνωστό μεσολάβησε για να έρθουν τα πρώτα χρήματα
που ουσιαστικά στήριξαν το νεοσύστατο ελληνικό κράτος. Πολεμήθηκε ιδιαίτερα λοιπόν γιατί ήταν ενωτική, δεν ήθελε παρατάξεις, δεν ήθελε διχασμό ανάμεσα στους Έλληνες. Ζούσαν όπως γνωρίζουμε πολύ καλά συνέχεια εμφυλίως κατά τη διάρκεια της Επανάστασης. Και από εκεί έκανα και την, ξεκίνησα και την συζήτησή μας σήμερα, ότι είναι ίσως το μοναδικό έθνος που ξεσηκώθηκε εναντίον του δυνάστη, του ξένου δυνάστη, και εν μέσω Επανάστασης είχε εμφύλιο πόλεμο. Διαρκώς. Και έναν εμφύλιο πόλεμο ο οποίος δυστυχώς καθόρισε σε μεγάλο βαθμό την πορεία του ελληνικού, του νεότερου ελληνικού κράτους μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η πικρή πραγματικότητα και για πολλούς συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Και μάλιστα η ήττα της πλευράς των στρατιωτικών, οι οποίοι δεν είχαν λιγότερους πόρους, κυρίως με ηγετική μορφή το Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, η ήττα των στρατιωτικών, να το πούμε έτσι, της πλευράς των οπλαρχηγών, να μην πούμε στρατιωτικούς γιατί δεν ήταν με εκείνη με την έννοια, τη σημερινή έννοια, η ήττα αυτή οφειλόταν κυρίως στο γεγονός ότι οι άλλοι, η πολιτική παράταξη, η παράταξη των πολιτικών, είχε άφθονους πόρους, άφθονο χρήμα από το εξωτερικό. Και κατά αυτόν τον τρόπο κατάφεραν και προσετερίστηκαν περισσότερα ντουφέκια, να το πούμε έτσι, και κυριάρχησαν στην φίλια σύγκρουση από τη στιγμή μάλιστα που οι οπλαρχηγοί, οι στρατιωτικοί είχαν περισσότερο τα μάτια τους στραμμένα προς τους Τούρκους παρά προς τους Έλληνες. Είχαν ένα δίζυγο αγώνα, στο οποίο δίζυγο αγώνα γενικώς ευτυχώς δεν είναι πλάκι καταρχήν η Μαντώ Μαυρογέννης, αυτό να το σημειώσουμε. Κράτησε μια ευμενή ουδετερότητα, άλλωστε και οι σχέσεις της με τον Δημήτριο Υψηλάντη, ο οποίος ήταν από την περισσότερο από την πλευρά του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, δεν της επέτρεψε ηθικά να πάρει το μέρος των εχθρών των πραγματικών αγωνιστών του 21, οι οποίοι βρέθηκαν στις φυλακές, έτσι. Μην ξεχνάμε ότι ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, στο οποίο οφείλεται και η επιτυχία της Επανάστασης του 1821, αν δεν υπήρχε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, δεν θα υπήρχε νικηφόρο αποτέλεσμα. Άλλωστε αυτός κράτησε σε δύο περιπτώσεις τουλάχιστον όρθια την Επανάσταση, στην κάθοδο του Δράμαλη και στην συνεχεία στην καταστροφή του, και κυρίως στα πολύ δύσκολα χρόνια όπου ο Τουρκοαιγύπτιος ο Ιμπραήμ είχε σχεδόν γονατίσει την Επανάσταση και κατάφερε, διακηρύσσοντας και το φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους, να κρατήσει ζωντανή την επαναστατική φλόγα. Είναι έτσι. Είχα την μεγάλη χαρά να επισκεφτώ το Άργο στα πλαίσια του Οδηπορικού. Να επισημάνουμε εδώ ότι το Οδηπορικό ξετυλίχθηκε όπου έζησε, πολέμησε και συνδέθηκε. Ματώ, Πάρο, Μύκονο, Σύρο, Τίνο, Πόρο, Έγινα, Κάριστο, Χίο, και φυσικά Τεργέστη. Στοιχείο μπορεί να μην βρέθηκε, αλλά βοήθηση είχε στείλει πλοία άλλου που προδόθηκαν από τους Ιδραίους για να συνδράμει, και στη συνέχεια βοήθησε και πολλούς επιζώντες. Αλλά σε ό,τι αφορά το Άργος, γιατί μαζί και με τον Δήμαρχο, τον Δημήτρη τον Καμπόσο, επισκέφτηκα το κάστρο, ήταν απίστευτη η ευφυΐα εκεί του Κολοκοτρώνη, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, να κάψουν τον κάμπο για να δυσκολέψουν έτσι το Δράμαλι και τους χιλιάδες στρατιώτες του, που οι δικοί μας μέσα στο κάστρο ήταν περίπου 700, μαζί και παλικάρια της Μαντός, που σύμφωνα, αν μη τι άλλο, με τον Μελά, με τα γενέστερα, ήταν και η ίδια μέσα στο κάστρο δίπλα στον Υψηλάντη, και κατάφεραν να τον λυγίσουν, κατάφεραν να τον κάνουν να οπισθοχωρήσουν ουσιαστικά, και μετά από λίγο χρονικό διάστημα να αυτοκτονήσει, γιατί δεν άντεξε αυτή την ήττα ούτε ηθικά ούτε ψυχολογικά. Αυτό τον μεγάλο στρατηγό τον φυλάκισαν. Ναι. Ας δούμε ένα βίντεο, να κάνουμε μια διακοπή, να δούμε το σχετικό βίντεο με την
όχι απλά την πορεία, με τον, πραγματικά με τον αγώνα, με τον αγώνα ζωής, με το νομίζω ότι ήταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης πραγματικά πρέπει να ήταν σταλμένος από το Θεό. Ήταν αυτός ο οποίος ουδέποτε λύγησε, ουδέποτε έσκυψε το κεφάλι, ουδέποτε σκέφτηκε να συμβιβαστεί και είχε και πολιτικό μυαλό, έτσι ώστε να φτιάξει να φτιάχνει συμμαχίες μέσα στην επαναστατική παράταξη και να υποχωρεί όπου χρειαζόταν προκειμένου να εξασφαλίσει τη συνέχιση του αγώνα. Ας δούμε το βίντεο. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ήταν η σημαντικότερη στρατιωτική και πολιτική φυσιογνωμία της Επανάστασης του 1821. Για την ευφυΐα, την τόλμη, τη σύνεσή του, αλλά και για τη βαρύτητα του λόγου του, που από νέο τον χαρακτήριζαν, επωνομάστηκε Γέρος του Μοριά. Προέρχονταν από φημισμένη οικογένεια. Το επώνυμο της οικογένειάς του αρχικά ήταν Τσεργίνης. Ο Κολοκοτρώνης γεννήθηκε στο Ραμοβούνι της Μεσσηνίας στις 3 Απριλίου του 1770. Καταγόταν από το Λιμποβίσι της Καρίτενας και πέρασε τα παιδικά του χρόνια στην Αλωνίστενα της Αρκαδίας, που ήταν τόπος καταγωγής της μητέρας του, Ζαμπίας Κοτσάκη. Ο πατέρας του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, Κωνσταντής Κολοκοτρώνης, πήρε μέρος στην ένοπλη εξέγερση, η οποία υποκινήθηκε από την Εκατερίνη τη Δευτέρα της Ρωσίας το 1770 και σκοτώθηκε μαζί με δύο αδελφούς και τον φημισμένο Παναγιώταρο στον πύργο της Κωνσταντίνας από τους Τούρκους. Από μικρός, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ακολούθησε τον πατέρα του στις διάφορες περιπέτειές του. Σε ηλικία μόλις 15 ετών, έγινε αρματολός εναντίον των κλεφτών που λιμένονταν την περιφέρεια του Λεονταρίου. Η δράση του Κολοκοτρώνη απλώθηκε σιγά σιγά, όπως και η φήμη του σε όλη την Πελοπόννησο. Το 1818 μοιήθηκε στη φιλική εταιρεία και τον Ιανουάριο του 1821 ξαναγύρισε στη Μάνη, όπου άρχισε να προετοιμάζει την επανάσταση στην Πελοπόννησο, γνωρίζοντας ότι η ημέρα έναρξης ήταν η 25η Μαρτίου. Πρωταγωνίστησε σε πολλές στρατιωτικές επιχειρήσεις του αγώνα, όπως στη νίκη στο Βαλτέτσι, στην άλωση της Τριπολιτσάς, στην επική καταστροφή της στρατιάς του Δράμαλη στα Δερβενάκια, όπου διέσωσε τον αγώνα στην Πελοπόννησο, αφού πριτάνευσαν η ευφυΐα και η τόλμη του στρατηγικού του νου. Οι επιτυχίες αυτές τον ανέδειξαν σε αρχιστράτηγο της Πελοποννήσου. Στη δύσκολη περίοδο του εμφυλίου πολέμου, ο Κολοκοτρώνης πολλές φορές προσπάθησε να αμβλύνει τις αντιθέσεις ανάμεσα στους αντιπάλους, μακριά από προσωπικές φιλοδοξίες και έχοντας πάντα σαν κεντρική του επιδίωξη την ομόνοια και ενότητα μεταξύ των Ελλήνων. Παρόλα αυτά όμως έγινε στόχος μεθοδεύσεων και ραδιουργιών από την πλευρά μερικών κοντζαμπάσιδων και πολιτικών και τελικά δεν απέφυγε τις διώξεις και τη φυλάκιση. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης δεν πέθανε από εχθρικό βόλι σε κάποια από τις τόσες μάχες που έδωσε. Ούτε στη Λεμιτόμου, όπου τον είχαν καταδικάσει οι δικαστές της κυβερνήσεως του Κολέτη, ούτε στο υγρό και σκοτεινό κελί του φρουρίου του Ναυπλίου, όπου πέρασε 6 μήνες φυλακισμένος. Πέθανε στο σπίτι του στην Αθήνα, ανώδυνα, ειρηνικά και ανεπέσχυντα, από εγκεφαλική συμφόρηση στις 4 Φεβρουαρίου του 1843 και ώρα 11 πρωινή. Το φέρετρο με τη σωρό του ήρωα ακολούθησε πομπή χιλιάδων λαού σε μια κατανυκτική διαδρομή που διήλθε από τις οδούς Ερμού και Όλου για να καταλήξει στον τότε Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Ειρήνης, όπου και τελέστηκε η νεκρόσιμη ακολουθία. Γύρω του βρίσκονταν όλοι οι αναπομείναντες εν ζωή συμπολεμιστές του, όπως οι Κουντουριώτης και Τζαβέλας. Περιοδικό Στρατηγική. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα το νέο τεύχος του περιοδικού Στρατηγική. Μη χάσετε τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη της μεγάλης προσφοράς του Comic Black. Ο ήρωας που σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή στην Ελλάδα, πολεμώντας για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της πατρίδας του. Μη χάσετε τη νέα στρατηγική με τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη του Black. Στη νέα στρατηγική, μια ακόμη προσφορά από τη σειρά μονογραφιών του περιοδικού Πόλεμος και Ιστορία, Ιωάννης Μεταξάς, ο πατέρας της νίκης του 40. Στρατηγική, το κορυφαίο περιοδικό άμυνας σε όλη την Ελλάδα. Ετήσια έκδοση αμυντικής βίβλου. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα η μοναδική ετήσια έκδοση ισορροπίας ενόπλων δυνάμεων Ελλάδας, Τουρκίας και Κύπρου. Αναλυτική καταγραφή όλων των εξελίξεων στους τρεις κλάδους των ενόπλων δυνάμεων. Δωρεάν με την αμυντική βίβλο. Βιολογικός πόλεμος. Από την αρχαιότητα μέχρι τον SARS-CoV-2. Περιοδικό Drive. Αναλύσεις και στατιστικά για τα κορυφαία μοντέλα της αγοράς. Αμυντική βίβλος. Η μοναδική ετήσια έκδοση για τις ένοπλες δυνάμεις. Κυρία Μητάκου, θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποια ήταν η σημαντικότερη στιγμή της έρευνάς σας,
Πότε πραγματικά, σε ποια στιγμή θεωρείτε ότι συγκλονιστήκατε, γιατί ο ιστορικός ερευνητής, αναζητώντας κάποια στοιχεία τα οποία δεν είναι γνωστά από την προσωπικότητα του υποδιερεύνηση προσώπου, της υποδιερεύνηση ιστορικής προσωπικότητας, πολλές φορές βρίσκεται μπροστά σε πράγματα τα οποία είναι, που το συγκλονίζουν και τον ίδιο. Από τις πιο συγκλονιστικές στιγμές μου ήταν η ευκαιρία που είχα και που μου την έδωσε και αυτή η Μαντώ, βέβαια, μια και είχε προσπαθήσει να βοηθήσει στην επανάσταση της Χίου, πριν φυσικά οδηγηθούμε στα οδυνηρά γεγονότα της σφαγής. Δεν πήγε η ίδια στο νησί, ωστόσο με αφορμή την βοήθειά της πήγα για να καταγράψω τα φοβερά αυτά γεγονότα. Για να μπορέσουν οι νεότεροι, μια και στα σχολικά βιβλία, το πολύ, νομίζω, μία γραμμή, και αν υπάρχει και αυτή, γίνεται αναφορά στην γενοκτονία, γιατί γενοκτονία ήταν και όχι σφαγή της Χίου. Από 130.000 ηχιώτες έμειναν 1.200. Και αυτούς τους 1.200 τους άφησαν οι Τούρκοι να ζήσουν απλά για να καλλιεργούν τις μαστίχες, μια και τα έσοδα για αυτούς ήταν πολύ σημαντικά για την πύλη. Εκεί λοιπόν επισκέφτηκα τη Νέα Μονή, την Μονή του Άγιου Μινά. Είδα τα κρανία, τα οστά που υπάρχουν ακόμα των Ελλήνων που είχαν βρει εκεί καταφύγιο, ελπίζοντας ότι οι Τούρκοι δεν θα τους άγγιζαν μέσα στους ιερούς ναούς, μέσα στις εκκλησίες. Η γραμμή όμως του Πασά ήταν: όσο πιο πολλά κεφάλια μου στείλετε στην πύλη θα ανταμυφθείτε. Πλούσιο πάροχα, έτσι ήταν τσουβάλια κυριολεκτικά, λένε οι μαρτυρίες, με τα κεφάλια, τα χέρια, τις μύτες, τα αυτιά που έφταναν στην πύλη. Δεν άφησαν τίποτε όρθιο. Ακόμα και στο Μελανιό, που βγήκε με το όνομα αυτό επειδή είχε μαυρίσει η θάλασσα από το αίμα, προσπάθησαν να φύγουν στη θάλασσα, να φτάσουν στα Ψαρά. Κατέστη ανέφικτο, τους πρόλαβαν οι Τούρκοι και τους κατέσφαξαν και εκεί. Φοβερά γεγονότα που, επαναλαμβάνω, οφείλουμε και πρέπει να τα διδάσκουμε στα νέα παιδιά για να βλέπουν τι αίμα και πόσος πόνος προηγήθηκε για να μπορούμε εμείς να είμαστε σήμερα έστω κατ' επίφαση ελεύθεροι. Έτσι βασίστηκα κυρίως στα δικά της τα λόγια για να ξετυλίξω όλο αυτό το μήμα, να επισκεφτώ τα μέρη που επισκέφτηκα και εκεί έχοντας την ευκαιρία διαζώσεις πλέον να δω, να μιλήσω με ανθρώπους, με απογόνους, με συγγραφείς, με ιστορικούς, μπόρεσα να φέρω στο φως όντως και κάποια καινούργια δεδομένα. Το πιο σημαντικό και θεωρώ που ανατρέπει την ιστορία έτσι όπως την ξέρουμε μέχρι σήμερα είναι το υλικό που βρέθηκε στην Τεργέστη. Έχοντας δίπλα μου και τους Ιταλούς που ψάξαμε μαζί τα αρχεία του κράτους της Τεργέστης, από την πρώτη στιγμή που τους έγραψα, προθυμοποιήθηκαν και με πάρα πολύ χαρά και ενθουσιασμό στήριξαν την έρευνα. Μπόρεσα να βρω παλιά συμβολιογραφικά επίσης αρχεία του 1780 και μετέπειτα και από όλα αυτά, όπως και από δεδομένα που υπάρχουν στα αρχεία της ελληνικής κοινότητας, από γραφής πληθυσμού του 1792, της αιτήσεως που βρήκα στα αρχεία του κράτους Τεργέστης που κάνει ο Νικόλαος ο Μαυρογέννης για να πάρει την υπηκότητα την Αυστριακή, μια και ήταν η Τεργέστη τότε Αυστριακή Αυτοκρατορία. Mm. Αλλά και από τα αρχεία βαπτίσεως που είναι στην ελληνική κοινότητα Τεργέστης, βρέθηκε καταρχήν ότι η Μαντώ έφτασε στην ηλικία των 8 ετών στην Τεργέστη. Δεν γεννήθηκε εκεί, όπως λανθασμένα έχει γράψει ο Τεοντόρ Μπλανκάρ και έχουν αναπαράγει, όπως είπαμε, πάνω στον Μπλανκάρ βασίστηκαν και οι μετέπειτα. Επομένως γεννήθηκε στην Ελλάδα, το πιο πιθανό είναι ότι έχει γεννηθεί στη Μύκονο, εκεί παντρεύτηκαν και οι γονείς της το 1780. 83 λοιπόν γεννιέται η Μαντώ, η ηλικία της διαφοροποιείται, είναι μεγαλύτερη όταν μπαίνει στον αγώνα, μεγαλύτερη φυσικά τα σύνορα. Άρα είναι και Ελληνίδα γέννημα. Είναι γέννημα ακριβώς. Είναι γέννημα. Η κοιτίδα της οικογένειας ήταν και στην Πάρο. Μάλιστα στα βιβλία που βρήκα στην Τεργέστη, ο πατέρας της γράφει ότι καταγόμαστε από την Πάρο. Αλλά το ζευγάρι, η Ζαχαράτη με τον Νικόλαο, παντρεύτηκαν στη Μύκονο. Το πιο λογικό λοιπόν είναι να έχει γεννηθεί εκεί. Δεν θα βρούμε ποτέ δυστυχώς αρχεία βαπτίσεως στην Ελλάδα την περίοδο εκείνη. Έψαξα και στη Σύρο, μίλησα και με τους ανθρώπους της Μητρόπολης και στην Πάρο, λόγω Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ανοργάνωτης διοίκησης τότε, δεν έχουν σωθεί αυτά τα αρχεία. Δεν έχει βέβαια και σημασία. Σημασία έχει ότι η Μαντώ μπόρεσε και ενέπνευσε τότε τους Έλληνες στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Ποια ήταν η πιο σημαντική στιγμή της δράσης της Μαντός Μαυρογένους ή Μαυρογέννη, όπως ιστορικά διορθώνεται στην έρευνά σας.
Από αυτά όλα που διάβασα, θεωρώ όταν έβγαλε το κοιμήλιο του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, το Αυτοκράτορα, από το Θικάρι. Η Μαντώ το είχε αυτό το κοιμήλιο, παρά το ότι ήταν 5 αδέρφια και υπήρχαν και 3 αγόρια στην οικογένεια. Ο πατέρας της, μπορώ να φανταστώ πλέον έχοντας διαβάσει όλα αυτά για αυτή την προσωπικότητα, γιατί επέλεξε τη Μαντώ να κληρονομήσει αυτό το κοιμήλιο. Το βγάζει από το Θικάρι, το έβγαλε συγκεκριμένα στην Μύκονο, το αναφέρει και η ίδια στις αναφορές της, γιατί γύρω και από το θέμα εάν η ίδια πολέμησε. Υπάρχει γενικότερα έτσι ένα σύννεφο από τις πηγές που έχουν σωθεί, αλλά από τις αναφορές της, επαναλαμβάνω, προκύπτει ότι πολέμησε η ίδια στη Μύκονο, αντιμετώπισε την απόβαση των Αλγερινών που συνόδευαν τότε τις φρεγάτες του τουρκικού στόλου και αναφέρει συγκεκριμένα «Είσαι με, οφείλει η πατρίδα μου», εννοεί τη Μύκονο, την σωτηρία της. Και μια κοπέλα νεαρή τότε που φεύγει από το στενό Μυκόνου Τίνου για να φτάσει στην Τίνο και να φέρει βράδυ, περνώντας μέσα από τις φρεγάτες του τουρκικού στόλου, 200 άτομα βοήθεια, ενισχύοντας οικονομικά βέβαια όλη αυτή την προετοιμασία για να σώσει το νησί. Κατά τη γνώμη μου και από αυτά που διάβασα και διερεύνησα, πρέπει να έχει πολεμήσει και στην Κάριστο. Επαναλαμβάνω, δεν έχει σημασία ωστόσο πού έβγαλε η ίδια σπαθή. Σημασία έχει ότι στήριξε όλες αυτές τις εκστρατείες. Ο ίδιος ο Υψηλάντης σε επιστολή του αναφέρει ότι η Μαντώ Μαυρογέννη στήριξε οικονομικά πάρα πολλές εκστρατείες στην Πελοπόννησο. Κανένας άλλος οπλιαρχηγός της εποχής δεν έδωσε την περιουσία που έδωσε εκείνη, την ψυχή που έδωσε εκείνη, με όλη αυτή την ανιδιοτέλεια. Και βέβαια στο Ναύπλιο, που έζησε και εκεί αρκετά χρόνια, φτάνει ως οπλιαρχηγός. Αντιλαμβάνεστε ότι για εκείνη την εποχή μία γυναίκα με αυτή τη δράση και να συχνάζει σε στρατώνες, να έχει μία αρχοντοπούλα όπως ήταν εκείνη, αυτό τον τρόπο ζωής δεν θα μπορούσε παρά να αποδομηθεί από τους Έλληνες της εποχής, ακόμα και από συγγενικά της πρόσωπα που της γύρισαν την πλάτη. Η Μαντώ πεθαίνει πανφτωχή, φτάνει, όπως διαβάζουμε στις αναφορές της, να εκλιπαρεί ακόμα και για το ταΐνι, το συσίτιο δηλαδή που έδιναν τότε, ή για το αλεύρι που της είχαν υποσχεθεί, και να πεθαίνει στην Πάρο, σε σπίτι κουμπάρας, ούτε καν συγγενικού προσώπου, έχοντας στιγματιστεί απόλυτα, μια και φυσικά δεν προέκυψε και ο γάμος που της είχε υποσχεθεί τότε ο Υψηλάντης. Θύματα και οι δύο, ερωτευμένοι και μεγάλοι ήρωες των ραδιουργιών και των πολιτικών συμφερόντων της εποχής, που φοβήθηκαν αυτό το δίδυμο ότι ίσως έφτανε και στο θρόνο κάποια στιγμή, αν και δεν προκύπτει από κανένα στοιχείο απολύτως κάτι τέτοιο. Και οι δύο έμοιαζαν σε αυτό πολύ, ήταν απόλυτα. Αν και θα μπορούσε να ήταν μια φυσιολογική εξέλιξη, γαλαζοαίματη και οι δύο, με τον πρίγκιπας, με τον τίτλο του πρίγκιπα και ο Υψηλάντης, με αδερφό ο οποίος είχε δώσει την ζωή του για την Επανάσταση. Μην ξεχνάμε ότι από την εκεί στις παραδουνάδιες επαρχίες ξεκίνησε την Επανάσταση ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, με ατυχές βέβαια αποτέλεσμα. Πέθανε σε μια φυλακή κάποια χρόνια αργότερα, βαριά άρρωστος, αλλά είχαν οι Υψηλάντιδες φλέβα γαλαζοαίματου. Η Μαντώ Μαυρογένους επίσης είχε από τον πατέρα της και αυτή φλέβα γαλαζοαίματου. Θα μπορούσαν να ήταν ένα ζευγάρι βασιλέων, αντί να έρθουν οι εισαγόμενοι βασιλείς συνεχεία, κάτι που καθόρισε και αυτό εξαιρετικά αρνητικά την πορεία του έθνους. Περιοδικό Στρατηγική. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα το νέο τεύχος του περιοδικού Στρατηγική. Μην χάσετε τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη της μεγάλης προσφοράς του Comic Black. Ο ήρωας που σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή στην Ελλάδα, πολεμώντας για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της πατρίδας του. Μην χάσετε τη νέα στρατηγική με τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη του Black. Στη νέα στρατηγική, μια ακόμη προσφορά από τη σειρά μονογραφιών του περιοδικού Πόλεμος και Ιστορία, Ιωάννης Μεταξάς, ο πατέρας της νίκης του 40. Στρατηγική, το κορυφαίο περιοδικό άμυνας σε όλη την Ελλάδα. Ετήσια έκδοση αμυντικής βίβλου. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα η μοναδική ετήσια έκδοση ισορροπίας ενόπλων δυνάμεων Ελλάδας, Τουρκίας και Κύπρου.
αναλυτική καταγραφή όλων των εξελίξεων στους τρεις κλάδους των ενόπλων δυνάμεων. Δωρεάν με την αμυντική βίβλο. Βιολογικός πόλεμος. Από την αρχαιότητα μέχρι τον SARS-CoV-2. Περιοδικό Drive. Αναλύσεις και στατιστικά για τα κορυφαία μοντέλα της αγοράς. Αμυντική βίβλος. Η μοναδική ετήσια έκδοση για τις ένοπλες δυνάμεις. Αυτό ακριβώς, κύριε Γκουριώτη, θέλω να επισημάνω. Ήρθαν οι Βαβαροί που δεν αγάπησαν ούτε την Ελλάδα. Μετά την δολοφονία βέβαια του Καποδίστρια, έτσι. Φρόντισαν, το πρώτο τους μέλημα ήταν να κλείσουν τις μονές. Επισκέφτηκα πολλές μονές αυτό το διπορικό που είχαν κλείσει οι Βαβαροί τα χρόνια της βασιλείας τους. Μάλιστα, μία που κατάφερε να μείνει ανοιχτή, γιατί πρωταγωνίστησε ακόμα και εκεί ένας Μαυρογέννης, ο Κάρολος, γιος του Νάζου και της αδερφής της μαντός, της Ειρήνης Μαυρογέννους, που έκανε το παν για να κρατήσει τη μονή ανοιχτή. Εάν το ζευγάρι αυτό είχε φτάσει στη βασιλεία, τα πράγματα θα είχαν εξελιχθεί διαφορετικά. Δύο επαναστάτες αγνοί, ο Υψηλάντης αυτός ο πρίγκιπας που επίσης και η Μαρία Υψηλάντη, να αναφέρουμε και αυτά τα ονόματα, η μητέρα του, έδωσε με την καρδιά της όλη την περιουσία και την πρίκα της κόρης της και των παιδιών της, χωρίς να σκεφτούν πουδενή το αύριο και εκείνη. Κοιμότανε στη σκηνή κάτω, ούτε καν είχε ένα απλό ράτζο για να μπορέσει να ξεκουράσει το σώμα του βιολογικά. Είχε και περιπέτειες πολλές με την υγεία του, όπως γνωρίζουμε πολύ καλά, και μέχρι τέλους πολέμαγε. Δεν τον ενδιέφερε τίποτε άλλο παρά από το οποιοδήποτε μετερίζει να υπερασπιστεί την Ελλάδα. Απόλυτα συμβατές αυτές οι προσωπικότητες και είναι πολύ λυπηρό ότι δεν κατάφεραν έστω στην προσωπική του ζωή να βρουν την ευτυχία. Μα και οι περισσότεροι αγωνιστές του 1821 είχαν δυστυχώς την ίδια τύχη. Μην ξεχνάμε ότι ο Νικηταράς, ο Τουρκοφάγος, πέθανε σε ένα υπόγειο στον Πειραιά, πάφτωχος, ξεχασμένος από τους πάντες, μέχρι πριν από λίγα χρόνια, εν πάση περιπτώσει, που υπήρξε η αναγνώριση. Και ευτυχώς και λόγω του ακαδημαϊκού του Μελά, ο οποίος στο έργο του «Ο γέρος του Μοριά» αναδεικνύει το έργο του Νικηταρά. Είναι πραγματικά συγκινητικό, όχι, εξοργιστικό θα έλεγα, το γεγονός ότι αυτή η χώρα, αυτή η πατρίδα διακρίνεται για το ότι ξεχνάει αυτούς που την ελευθέρωσαν και αναδεικνύει κατά κανόνα τους ανύπαρκτους. Αυτούς οι οποίοι βγάζουν λεφτά στην πλάτη των Ελλήνων και εν τέλει τους προτιμούν προσκυνημένους παρά υπερήφανους και να στέκονται όρθιους στα πόδια τους. Μην ξεχνάμε, και αυτό δεν θα σταματήσω να το λέω, ότι εδώ και 11 χρόνια η χώρα βιώνει την εκχώρηση των εθνικών της δικαιωμάτων μέσω των μνημονίων. Μην ξεχνάμε ότι εδώ και μερικά χρόνια από το 2018 αναγνωρίσαμε ότι υπάρχει κάποιο μακεδονικό έθνος στα βόρεια σύνορά μας. Δηλαδή εξακολουθούμε συνέχεια και χωρούμε είτε ιστορία είτε το μέλλον των παιδιών μας. Η σύμβαση για την εκμετάλλευση, εκχώρηση της εκμετάλλευσης, για να είμαστε ακριβείς, των μεγάλων ελληνικών μνημείων και της ελληνικής ακίνητης περιουσίας έχει γίνει μέχρι το 2115, για 99 χρόνια, από το 2016 μέχρι το 2115 στους ξένους. Πόσα πολλά πράγματα καθορίστηκαν εκείνα τα χρόνια της Επανάστασης του 21, η οποία, αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι που θα δείτε σε λίγο στο βίντεο που φτιάξαμε, σήμερα δεν θα ήμασταν ελεύθεροι, έτσι. Κύριε Γκουριώτη, πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω, μια και όπως θυμάστε είχα την συγκυρία να συνομιλήσω, αν κάποιος μπορεί να το πει συνομιλία, για λίγο με τον κύριο Τσίπρα στην περίφημη πτήση τότε από Βρυξέλλες. Θυμάστε ότι τον είχα ρωτήσει, η πρώτη μου ερώτηση ήταν αν γνωρίσει τον Καραβίτη. Και δεν τον γνώριζε. Ένας οπλαρχηγός σπουδαίος που έτρεξε δίπλα στον Μελά τότε, Μακεδονομάχος, περίτρανος, και ανέβηκε στη Μακεδονία από την Κρήτη ουσιαστικά για να πεθάνει για τη Μακεδονία. Επίσης, για να μην λέμε μόνο για τον κύριο Τσίπρα, ο κύριος Μητσοτάκης έχει αφαιρέσει, όπως και άλλοι πρωθυπουργοί πριν από αυτόν,
τον περίφημο πίνακα του Βριζάκη, που δεν μπορώ να διανοηθώ και να καταλάβω τι τους ενοχλεί τόσο πολύ να είναι μέσα στο Μαξίμου το «Η Ελλάς ευγνωμονούσα», το περίφημο αυτό έργο που δείχνει την πατρίδα μας ελεύθερη να έχει σπάσει τα δεσμά και στα πόδια της να προσκυνάνε οι οπλαρχηγοί μας όλοι. Όταν λοιπόν έστω και αυτά τα σύμβολα, που σίγουρα η εικόνα μέσα από το Μαξίμου αποτελεί ένα πολύ δυνατό σύμβολο διεθνές, τους ενοχλούν, αντιλαμβανόμαστε ότι δεν θα είναι και σε θέση να προασπιστούν αυτά τα ιδεώδη. Και γυρνάμε λοιπόν στην πολύ σωστή σας παρατήρηση πριν, πόσο θα είχαν αλλάξει αν η Μαντώ και ο Υψηλάντης είχαν αναρριχθεί στη Βασιλεία τότε. Ποτέ η Ελλάδα, τελευταίος ίσως να ήταν ο Καποδίστριας και ακόμα ο Πλαστήρας. Ακόμα και αν δεν είχε δολοφονηθεί ο Καποδίστριας. Ακριβώς. Η τελευταία προσπάθεια για να μείνει υπό ελληνικό έλεγχο ή να υπάρξει κάποια στιγμή στο μέλλον ελληνικό το κράτος υπό ελληνικό, υπό τον έλεγχο των Ελλήνων, ήταν ο Καποδίστριας, ο οποίος δυστυχώς με χέρι ξένων έχασε τη ζωή του, γιατί χέρι ξένων έβαλε αυτούς που τον δολοφόνησαν. Αυτό λέει η ιστορική πραγματικότητα. Και αυτό θα είναι και το αντικείμενο της επόμενης μου έρευνας, μια και το αναφέρατε, ποιος πραγματικά δολοφόνησε τον Καποδίστρια. Γιατί υπάρχουν και μαρτυρίες που τα αγγλικά αρχεία του Foreign Office ακόμα δεν έχουν δώσει και είναι πολύ περίεργο που τόσα χρόνια μετά, 200 χρόνια μετά και δεν τα δίνουν. Αλλά υπάρχουν και αποσπάσματα από την δίκη τότε που έχουν σωθεί σε κάποια βιβλία που θα δουν και αυτά το φως της δημοσιότητας φυσικά και πρέπει να το δουν, από όπου προκύπτει ότι ούτε καν το χέρι που οπλίστηκε ήταν ελληνικό και δεν ήταν το χέρι των Μαυρομιχαλιών σε κάθε περίπτωση. Αλλά όλα μέσα στον χρόνο δικαιώνονται κάποια στιγμή. Αυτό θέλει και ο Θεός, γιατί στο Θεό αυτό πίστευαν και οι οπλαρχηγοί μας και κατάφεραν το ανέφικτο να το κάνουν εφικτό. Αλλά το βάρος πέφτει σε εκδότες όπως είστε εσείς και ευτυχώς που υπάρχετε, σε δημοσιογράφους ανεξάρτητους, εκπαιδευτικούς που είχα την τύχη να γνωρίσω σε αυτό το διπορικό, όπως είναι η Μπέτη Μπιζά στην Πάρο, που κόντρα στις εθνομηδενιστικές πολιτικές και τακτικές υπερασπίζονται την αλήθεια, δείχνουν την ιστορία στα νέα παιδιά και εκεί θα κερδιθεί αυτή η μάχη, αν οι νέοι μας γνωρίσουν και μάθουν καλά την ιστορία μας. Δεν θα μπορεί κανείς να τους χειραγωγήσει, κανείς να τους ποδηγετήσει και κανείς. Αν τους αφήσουν να μάθουν την ιστορία μας, γιατί από τα ιστορικά βιβλία που διδάσκονται τα παιδιά μας, τουλάχιστον αυτά που διαβάζω, τα ιστορικά βιβλία που παίρνουν είτε στο δημοτικό, είτε στο γυμνάσιο, είτε στο λύκειο, αυτό που διδάσκεται δεν είναι ακριβώς ελληνική ιστορία, είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι άλλο το οποίο έχει να κάνει περισσότερο με αυτό που με κοινωνιολογία, με ιστορία κοινωνιολογίας, δυστυχώς. Εν πάση περιπτώσει, ας πάμε να δούμε το βίντεο που ετοιμάσαμε και ας ξεκινήσουμε βέβαια από την ιστορική προσωπικότητα που ερευνήσατε, τη Μαντώ Μαυρογένους ή Μαυρογένη. Επίσης, εξέχουσα μορφή της Ελληνικής Επανάστασης, μία από τις ελάχιστες γυναίκες που διακρίθηκαν στον αγώνα ήταν και η Μαντώ Μαυρογένους. Γεννήθηκε το 1796 στην Τεργέστη, όπου ο πατέρας της Νικόλαος Μαυρογένης, γόνος της ονομαστής φαναριώτικης οικογένειας των Μαυρογέννηδων, με καταγωγή από τις Κυκλάδες, ασχολείται με το εμπόριο. Μετά την έναρξη της Επανάστασης, η Μαντώ Μαυρογένους από την Τίνο, όπου διέμενε μετά το θάνατο του πατέρα της το 1818, έσπευσε στη Μύκονο και πρωτοστάτησε στην εξέγερση των κατοίκων του νησιού. Διέθεσε μεγάλα χρηματικά ποσά για τον εξοπλισμό και την επάνδρωση μυκονιάτικων πλοίων και κατά τις πληροφορίες ξένων κυρίως περί ηγητών, έλαβε μέρος σε επιχειρήσεις εναντίον των Τούρκων στην Κάριστο, στο Πύλιο και στη Φθιώτιδα. Στις 11 Οκτωβρίου του 1822 ηγήθηκε του αγώνα των κατοίκων της Μυκόνου για την απόκρουση της απόβασης των Αλγερινών πειρατών στο νησί. Η παρουσία της αποσιωπάται από τους Έλληνες ιστορικούς. Από τις ελληνικές πηγές προκύπτει ότι το 1823 το βουλευτικό αναγνώρισε με απόφασή του τις σωστότε υπηρεσίες της και τις απένει με το βαθμό του αντιστράτηγου. Η οικονομική ενίσχυση του αγώνα από τη Μαντώ Μαυρογένους και γενικότερα η δράση της, όπως οι επιστολές της προς τους φιλελλήνητες της Γαλλίας και της Αγγλίας, κατέστησαν θρυλικό το όνομά της στους ευρωπαϊκούς φιλελληνικούς κύκλους και η προσωπογραφία της τυπώθηκε και κυκλοφόρησε το 1827 σε όλη την Ευρώπη. Το 1825 ζούσε στο Ναύπλιο σε ένα μισοερυπωμένο σπίτι.
Οι πόροι της είχαν εξαντληθεί και αναγκαζόταν να εκποιεί ακίνητα της οικογένειάς της που είχε στα νησιά των Κυκλάδων. Ο ερωτάς της για τον στρατηγό Δημήτριο Υψηλάντη προκάλεσε την αντίδραση του περιβάλλοντος του και πολλά κοινωνικά σχόλια στο Ναύπλιο. Μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια το 1831, τα προβλήματα επιβίωσης οξύνθηκαν για την ηρωίδα, ενώ επιδεινώθηκαν και οι σχέσεις με την οικογένειά της. Η μητέρα της αλλά και ο σύζυγος της αδελφής της την κατηγορούν ότι κατασπατάλησε τη μεγάλη οικογενειακή περιουσία. Αναγκάζεται τότε να απευθύνει επιστολή προς τον βασιλιά Όθωνα και να του διεκτραγωδήσει την κατάστασή της. Δεν λαμβάνει καμία απάντηση. Εγκαθίσταται στην Πάρο, όπου υπήρχαν συγγενείς της, αλλά για κακή της τύχη θα προσβληθεί από τη φοηδή πυρετό. Ένα πρωινό του Ιουλίου του 1840, η ηρωίδα θα κλείσει για πάντα τα μάτια της σε ηλικία 44 ετών, σχεδόν ξεχασμένη από όλους. Φεβρουαρίου 1821. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης ξεκινά την Ελληνική Επανάσταση. Βλέποντας πως υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις και στην Πελοπόννησο και στην Κωνσταντινούπολη, ήδη από τις 16 Φεβρουαρίου παίρνει την οριστική απόφαση η Επανάσταση των Ελλήνων να ξεκινήσει από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες της Μολδαβίας και της Βλαχίας που βρίσκονται υπό Οθωμανική κτίση. Δεν υπήρχε πλέον η δυνατότητα για αναμονή. Οποιαδήποτε περαιτέρω καθυστέρηση θα απέβαινε μοιραία. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, να τονίσουμε ότι ήταν Έλληνας πρίγκιπας, στρατιωτικός, λόγιος και αρχηγός της Φιλικής Εταιρείας. Γεννήθηκε στις 12 Δεκεμβρίου του 1792 στην Κωνσταντινούπολη και ήταν γιος του Κωνσταντίνου Υψηλάντη, ηγεμόνα της Μολδοβλαχίας και γόνου εύπορης και ισχυρής φαναριώτικης οικογένειας. Η καταγωγή της οικογένειας είναι από τα ύψηλα της Τραπεζούντας. Το 1655 ο αντίοχος Υψηλάντης εγκαταστάθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Το 1810 κατατάχθηκε με το βαθμό του ανθιπύλαρχου στο σώμα των εφήπων σωματοφυλάκων του Τσάρου Αλέξανδρου του Πρώτου της Ρωσίας. Διακρίθηκε στους πολέμους κατά του Ναπολέοντα, όπου στη μάχη της Δρέσδης στις 27 Αυγούστου του 1813 έχασε το δεξί του χέρι. Το 1814-1815 συμμετείχε και αυτός ως μέλος της αυτοκρατορικής ακολουθίας στο συνέδριο της Βιέννης με το βαθμό του υποστράτηγου. Στη συνέχεια, ως αρχηγός της Φιλικής Εταιρείας, έπαιξε σημαντικό ρόλο στην οργάνωση της Επανάστασης του 1821. Περί τα τέλη του 1820, ο αδελφός του Αλέξανδρου Υψηλάντη, ο Νικόλαος Υψηλάντης, συντάσσει και υποβάλλει προς έγκριση στρατιωτικό οργανισμό για τον υποοργάνωση εθελοντικό στρατό. Η ελληνική σημαία θα έφερε τρία χρώματα, άσπρο, μαύρο και κόκκινο. Η σημαία της ξηράς θα έφερε στη μία πλευρά το μυθικό φίνικα μέσα σε φλόγες και τον ακτινοβόλο παντόπτιο φθαλμό με την επιγραφή «Εκ της τέφρασα για να γεννόμε», στη δε άλλη τον αρχαίο ελληνικό σταυρό «Ισόκερο» μέσα σε δάφνινο στεφάνι και κάτω την επιγραφή «Εν τούτο το σημείο Νίκα». Κατά την οργάνωση του σχεδίου η επανάσταση θα ξεκινούσε από την Πελοπόννησο. Ο Υψηλάντης εκδίδει προκήρυξη ανεξαρτησίας, περνάει τον ποταμό Προύθο στις 22 Φεβρουαρίου του 1821 και υψώνει τελικά τη σημαία της Επανάστασης στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και συγκεκριμένα στο Ιάσιο της Μολδοβλαχίας δύο μέρες αργότερα στις 24 Φεβρουαρίου, εκδίδοντας επαναστατική προκήρυξη με τον τίτλο «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος». Στις 26 Φεβρουαρίου του 1821, στον Ναό των Τριών Ιεραρχών, τελείται δοξολογία, κατά την οποία ο Μητροπολίτης Βενιαμίν ευλογεί την πρόχειρη σημαία με έμβλημα το Σταυρό και κατά το βυζαντινό τυπικό παραδίδει το ξύφο στον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Συγκροτείται ο Ιερός Λόχος, αποτελούμενος από 500 σπουδαστές. Στις 4 Μαρτίου, οι Έλληνες ναυτικοί κυριεύουν και εξοπλίζουν 15 πλοία, ενώ στις 17 Μαρτίου, ο Υψηλάντης υψώνει τη σημαία στο Βουκουρέστι, αντιμετωπίζοντας το στρατό τριών πασάδων στο Γαλάτσι, το Δραγατσάνι, τη Σλατίνα, το Σκουλέντι και το Σέκο. Ο στρατός του Υψηλάντη καταστράφηκε στη μάχη του Δραγατσανίου στις 7 Ιουνίου του 1821 και υποχώρησε προς τα Αυστριακά σύνορα. Ο Υψηλάντης παραδόθηκε στους Αυστριακούς, φυλακίστηκε και απελευθερώθηκε στις 24 Νοεμβρίου του 1827. Η κλονισμένη υγεία του δεν του επέτρεψε έκτοτε να βοηθήσει το επαναστατημένο έθνος. Μετά την απελευθέρωσή του, αποσύρθηκε στη Βιέννη, όπου και πέθανε σε συνθήκες ακραίας τόχιας στις 31 Ιανουαρίου του 1828. Η τελευταία του επιθυμία ήταν η καρδιά του να απομακρυνθεί από το σώμα του και να σταλεί στην Ελλάδα. Η επιθυμία του αυτή εκπληρώθηκε από τον Γεώργιο Λασάνη και τώρα βρίσκεται στο Αμαλιείο Ορφανοτροφείο στην Αθήνα.
Περιοδικό Στρατηγική. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα το νέο τεύχος του περιοδικού Στρατηγική. Μη χάσετε τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη της μεγάλης προσφοράς του κόμικ Black, ο ήρωας που σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή στην Ελλάδα πολεμώντας για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της πατρίδας του. Μη χάσετε τη νέα στρατηγική με τα τελευταία συλλεκτικά τεύχη του Black. Στη νέα στρατηγική, μια ακόμη προσφορά από τη σειρά μονογραφιών του περιοδικού Πόλεμος και Ιστορία, Ιωάννης Μεταξάς, ο πατέρας της νίκης του 40. Στρατηγική, το κορυφαίο περιοδικό άμυνας σε όλη την Ελλάδα. Ετήσια έκδοση αμυντικής Βίβλου. Κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα η μοναδική ετήσια έκδοση ισορροπίας ενόπλων δυνάμεων Ελλάδας, Τουρκίας και Κύπρου. Αναλυτική καταγραφή όλων των εξελίξεων στους τρεις κλάδους των ενόπλων δυνάμεων. Δωρεάν με την αμυντική Βίβλο. Βιολογικός πόλεμος. Από την αρχαιότητα μέχρι τον SARS-CoV-2. Περιοδικό Drive. Αναλύσεις και στατιστικά για τα κορυφαία μοντέλα της αγοράς. Αμυντική Βίβλος. Η μοναδική ετήσια έκδοση για τις ένοπλες δυνάμεις. Σύμφωνα με τις αποφάσεις της κυβέρνησης και τις διαταγές των αρχών, εσείς κύριοι κριθήκατε περιττοί, ασήμαντοι, ένοχοι. Περιμένατε στήριξη από την πολιτεία. Πιστέψατε ότι θα γίνει το καρναβάλι, ε. Θέλατε να ανοίξετε τα μαγαζιά σας και να δουλέψετε. Πιστεύατε ότι θα σας αφήσουμε να δουλέψετε. Έχετε την εντύπωση ότι στον κόσμο αρέσει να βγαίνει, να διασκεδάζει, ότι το αρέσει να επικοινωνεί. Όχι, κάνετε λάθος. Κατηγορήστε για τα εξής εγκλήματα. Συνεισφέρετε μαζί με τη συνεργατική αλυσίδα το 25% του ετήσιου ΑΕΠ, αν είναι δυνατόν. Απασχολείτε το 20% του εργατικού δυναμικού της χώρας. Απαράδεκτο. Ψυχαγωγείτε τον κόσμο. Πρόκειται τον τουρισμό της χώρας. Πέστε και να δηλώσετε κάτι, μιλήστε. Το ήξερα. Δεν έχετε να πείτε τίποτα. Ξεκίναμε τον πρώτο. Ένας από τους πιο αντιπροσωπευτικούς μάρτυρες του αγώνα ήταν ο Αθανάσιος Νικόλαος Μασαβέτας Διάκος, Έλληνας ήρωας και μάρτυρας της Εθνεκκλησίας του 1821. Ο Άγιος της Ελληνικής Επαναστάσεως έδρασε στη στερεά Ελλάδα. Γεννήθηκε στις 4 Ιανουαρίου του 1788, είτε στην Άνω Μουσουνίτσα, που σήμερα προς τιμήν του έχει ονομαστεί Αθανάσιος Διάκος, είτε στην Αρτοτίνα. Είχε έφεση στη θρησκεία και σε ηλικία 12 ετών εστάλει από τη μητέρα του στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου στην Αρτοτίνα Φωκίδας για την εκπαίδευσή του. Έγινε μοναχός σε ηλικία 17 ετών και λόγω της αφοσίωσής του στη χριστιανική πίστη και της ιδιοσυγκρασίας του έγινε πολύ γρήγορα διάκος. Η λαϊκή παράδοση αναφέρει πως όταν ο Αθανάσιος Διάκος ήταν μοναχός, ένας Τούρκος πασάς πήγε στο μοναστήρι του Προδρόμου στην Αρτοτίνα με τα στρατεύματά του και εντυπωσιάστηκε από την εμφάνιση του νεαρού μοναχού. Ο Διάκος προσευλήθη από τα λεγόμενα του Τούρκου και μετά από καυγά τον σκότωσε. Έτσι αναγκάστηκε να φύγει στα κοντινά βουνά και να γίνει κλέφτης. Κατά μια άλλη εκδοχή, σε ένα γάμο στην Αρτοτίνα, όπου γλεντούσαν και πυροβολούσαν όπως συνηθιζόταν, είχε πάρει μέρος και ο Διάκος. Μια αδέσποτη σφαίρα βρήκε και σκότωσε το γιο της Κοντογιάννενας, που ήταν από μεγάλο σόι της Κωνσταρίτσας, ενός γειτονικού χωριού της Αρτοτίνας. Ο φόνος καταλογίστηκε από όλους, χριστιανούς και Τούρκους, στο Διάκο, κι ας μην ήταν καθόλου βέβαιο πως εκείνος αθελά του ήταν ο φωνιάς. Αναγκάστηκε έτσι να κρυφτεί στα περίχωρα, γιατί τον αναζητούσαν τα τουρκικά αποσπάσματα. Αρχικά κλέφτης υπό την εξουσία διαφόρων καπεταναίων της Ρούμελης, διακρίνεται σε διάφορες συγκρούσεις με τους Τούρκους. Όταν ο Ανδρούτσος έγινε καπετάνιος μιας μονάδας αρματολών στη Λιβαδιά, ο Διάκος ήταν για ένα χρόνο πορτοπαλικαρό του. Στα χρόνια που ακολουθούν και που καταλήγουν στην Επανάσταση του 21, ο Διάκος είχε φτιάξει τη δική του ομάδα κλεφτών και όπως όλοι οι άλλοι καπετανέοι κλεφτών και αρματολών, γίνεται μέλος της φιλικής εταιρείας. Σύντομα, μετά από το ξέσπασμα των εχθροπραξιών, ο Διάκος και ένας ντόπιος καπετάνιος και φίλος, ο Βασίλης Μπούζγος, οδήγησαν ένα απόσπασμα μαχητών στη Λιβαδιά με σκοπό την κατάληψή της. Την 1η Απριλίου του 1821, μετά από τρεις μέρες άγριας μάχης από σπίτι σε σπίτι, το κάψιμο του σπιτιού του Μεραγά και την κατάληψη του κάστρου, η πόλη έπεσε στους Έλληνες. Η Λιβαδιά, ελεύθερη πλέον, σήκωσε την ελληνική σημαία στις 4 Απριλίου στο κάστρο και τη θέση Ώρα. Ο Χουρσίτ Πασάς,
εντεταλμένος από τον Σουλτάνο, έστειλε δύο από τους ικανότερους διοικητές του από τη Θεσσαλία, τον Ομέρ Βριώνη και τον Κιωσέ Μεχμέτ Πασά, επικεφαλής 8.000 πεζών και 900 υπαίων Τούρκων, με διαταγή να καταστήλουν την επανάσταση στη Ρούμελη και μετά να προχωρήσουν στην Πελοπόννησο και να σταματήσουν την πολιορκία της Τριπολιτσάς. Ο Χουρσίτ στηριζόταν στις ικανότητες του Ομέρ Βριώνη. Ο διάκος για το απόσπασμά του, που ενισχύθηκαν από τους μαχητές Πανουριά και Διοβουνιώτη, αποφάσισαν να αποκόψουν την τουρκική προέλαση στη Ρούμελη με τη λήψη αμυντικών θέσεων κοντά στις Θερμοπύλες. Στην παραπάνω μάχη, ο διάκος τραυματίστηκε σοβαρά στο δεξιόμο και συνελήφθη από 5 τσάμιδες. Οι συναγωνιστές του, Καλύβας και Μπακογιάννης, που όρμησαν ξυφύρις να τον σώσουν, σκοτώθηκαν κοντά στον αρχηγό τους. Ο διάκος μεταφέρθηκε από τους Τούρκους στη Λαμία, μπροστά στον Ομέρ Βριώνη, ο οποίος τον γνώριζε από την κοινή θητεία του στην παλιότερα συναυλή του Αλή Πασά, τον εκτιμούσε πολύ και προσφέρθηκε να τον κάνει ανώτερο αξιωματικό στον Οθωμανικό στρατό, αν αλλαξοπιστούσε και ασπαζόταν το Ισλάμ. Ο διάκος αρνήθηκε απαντώντας: «Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θε να πεθάνω». Ο Ομέρ Πασάς έδειξε συμπάθεια προς τον διάκο, αλλά κάποιος Χαλίλμπεϊς από την πόλη ηκέτευσε για την άμεση και παραδειγματική θανάτωσή του. Την επόμενη μέρα, ο Αθανάσιος Διάκος βρήκε φρικτό μαρτυρικό θάνατο. Οι Τούρκοι τον παλούκωσαν ζωντανό. Γύρω του οι Τούρκοι έστησαν σε πασάλους τα ακροτηριασμένα κεφάλια των παλικαριών του να τον κοιτάνε. Ο Διάκος άντεξε για πολύ το φρικτό βασανιστήριό του, απαξιώνοντας έτσι τους Τούρκους της Ασίας και τη θρησκεία τους, ενώ επενούσε τους Έλληνες και παρακάλεσε κάποιον εντόπιο Τούρκο να τον λυτρώσει πυροβολώντας τον. Ο Αθανάσιος Διάκος, στις 24 Απριλίου του 1821, όταν και πέθανε, ήταν 33 ετών. Κυρία Μπιτάκου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα γιορτάζει τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Όλο το 2021 θα είναι μια εορταστική χρονιά. Γιορτάζει το έθνος. Γιορτάζει το έθνος των Ελλήνων, το οποίο έθνος των Ελλήνων με καταγωγή χιλιάδων χρόνων, πολλών χιλιάδων χρόνων, περί το 10.000 π.Χ. καταγράφονται σε αυτή τη γη, σε αυτή την περιοχή ίχνη ελληνικών πληθυσμών. Το έθνος των Ελλήνων πέρασε μέσα από πάρα πολλές κακουχίες, πέρασε μέσα από αγώνες οι οποίοι άλλοτε το σημάδεψαν αρνητικά και άλλοτε το σημάδεψαν θετικά. Τα τελευταία 200 χρόνια της ιστορίας μας είναι αυτά στα οποία έχουμε τουλάχιστον αποκτήσει εθνική συνείδηση. Εθνική συνείδηση και κρατική οντότητα. Και αυτή η εθνική συνείδηση αποτυπώθηκε και σε μια κρατική οντότητα. Τα πρώτα 100 χρόνια από την ύπαρξη του νεότερου ελληνικού κράτους, ίσως και του πρώτου ελληνικού κράτους, από τη στιγμή που δεν υπάρχει καταγεγραμμένο ιστορικά ένα ομοιογενές περιβάλλον, κρατικό περιβάλλον, είτε στην αρχαιότητα είτε στο Βυζάντιο, που να ονομάζεται ελληνικό κράτος. Έτσι λοιπόν, το πρώτο επίσημα ελληνικό κράτος, τα πρώτα του 100 χρόνια, πολλαπλασιάστηκε. Πολλαπλασιάστηκε, ξεκίνησε από τα σύνορα να είναι στη βόρεια στερεά Ελλάδα, στις Κυκλάδες, και φτάσαμε μέχρι εκεί όπου είναι πραγματικά, τουλάχιστον προς Ανατολά, στα σύνορα του Ελληνισμού, στα βάθη της Μικράς Ασίας. Μία ανάσα έξω από την Κωνσταντινούπολη. Δυστυχώς, αυτό έμελε να κρατήσει πολύ λίγο. Γνωστοί οι λόγοι για τους οποίους υποχωρήσαμε στα σημερινά ελληνικά εθνικά σύνορα. Τουλάχιστον ενώθηκαν τα Δωδεκάνησα στον επόμενο Παγκόσμιο Πόλεμο με τον εθνικό κορμό, και αυτή τη στιγμή προσπαθεί το έθνος των Ελλήνων, γιατί μιλάμε για το έθνος, όχι για αυτή τη χώρα, προσπαθεί να ξεπεράσει μια μεγάλη ιστορική κρίση που έχει ξεσπάσει εδώ και λίγα χρόνια, από το 2010, από τα μνημόνια του 2010 και μετά, και να ξεπεράσει αυτή τη μεγάλη εθνική κρίση και εν μέσω της πανδημίας, που είναι γνωστό σε όλους
τι έχει προκαλέσει και στον πλανήτη, αλλά κυρίως στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα μας ενδιαφέρει. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ, ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το έθνος και καλή μας τύχη.